τον αγώνα Tottenham Liverpool. Παίρνουμε την ομάδα της Liverpool και καλό αγώνα να. Αγώνας Premier League Nova το Tottenham Liverpool. Στο πρωτάθλημα της Αγγλίας για το μάτς της Tottenham εναντίον της Liverpool. Ο Μάτσον με την μπάλα. Ο σουτ, ευκαιρία, όχι ρε Παντελή, γιατί αγόρι μου. Ο Σον στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, εδώ φωτογραφίζοντας το κοινό. Just watch this again. He's bright, he's hungry and he's determined. That's a good finish. Ο άνθρωπος τι να κάνει, παιδιά, αυτός είμαι και δεν ξέρω, μπορεί να το ισοφαρίσω, να το γυρίσω το μάτς. Η Liverpool είναι μία από τις αγαπημένες μου ομάδες στην Αγγλία, μετά τη Tottenham και την Manchester United και Newcastle μου αρέσει. Το 0-2 η Tottenham, το 2-0 σκοράρει ο ποδοσφαιριστής. 2-0 Tottenham Liverpool. So underway again and a 2-0 advantage here. Dejan Kulusevski. Given away by Tottenham. He continues his run. Άντε αυτός είσαι Παντελή, άντε αγόρι μου, πέναλτι, ναι, πέναλτι. Είδατε παιδιά τι παιχταράς είμαι, αμέσως και το σουτ 2-1, απίστευτος είμαι, έχασα ένα τρομερό πέναλτι. Βάλα μόλις out. Jones, Gravenberch, Darwin για τον Σαλάχ. Ο Σαλάχ για τον Darwin Núñez, αυτός συγκλίνει, δεν μπόρεσε. Μην ξεχάσετε παιδιά να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα τέτοια βίντεο. Έρχεται και το κάμερα να με δείτε, αλλά τι να δείτε, με έχετε δει 100 φορές. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Εγγραφή παιδιά, το πιο σημαντικό, εγγραφή. Θα ανεβάσω και Eurotrack στην Ελλάδα που βγήκε το νέο Eurotrack. Εγώ έχω μόνο την Ελβετία όμως. Σουτ εδώ, κόρνερ. Πολλές ευκαιρίες για την ομάδα της Liverpool. Εχθές έβαλα μία απίστευτη κολάρα στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ με τον Κοϊτά. Βέβαια πήρα ΑΕΚ. Κοϊτά έβαλε ένα τρομερό γκολ παιδιά. Τρομερό. Όταν σας λέω ένα τρομερό σουτ, το πάτησα. Ο Κοτάς και ο καημένος δεν ξέρω τι να κάνει. Εδώ ευκαιρία γιατί τότε ένα γκολ. 3-0 στο 85, τότε ένα Liverpool. Από τον Σολάγκε εδώ να το παρηγυρίζει έξαλλος. Να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα στο 25ο λεπτό από το 3-0. Το τέρπι της Κυριακής, τότε ένα Liverpool. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
είχα τις ευκαιρίες να σοφαρίσω, ήμουν καλός. Θα το πούμε την Κυριακή με τα shorts στο Τέρπι. Ο Μάτισον στο Λονδίνο εδώ κάνει πολύ καλά τη δουλειά του. Αυτά παιδιά, καλό βράδυ, σας χαιρετώ, like, εγγραφή, σημαντικό, like, εγγραφή, like, πατήστε like, εγγραφή, γεια σας.